Δεν μπορώ να καταλάβω τι συνέβη, Τέκνον μου. Τι εννοείς συμβάσμι γέροντα, πολύ αγαπημένε Χριστό αδερφέ πνευματικέ, δεν σε καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω, Τέκνον μου, πώς κατάφερες να χάσεις ένα μάτς το οποίο ΠΑΟΚ αγωνιζόταν με 9. Δεν είναι αλήθεια, παπά μου. Εμείς παίζαμε με παίκτη λιγότερο. Μα αφού βγήκαν με κόκκινη Σταφυλίδη, Σαλπικίδη, Τέκνον μου. Ναι, αλλά μπήκα στη θέση τους οι μεγαλόχαροι, ο Θεός και το Άγιο Πνεύμα. Με 12 έπαιζαν οι μαλαματινείς, δεν το δυστυχημάζω. Σκέφτεσαι δηλαδή να κάνεις ένσταση? Έκανα ήδη ένσταση πνευματική. Στο ΚΑΣ? Όχι, στην Ιερά Μονή Αγίου Νεκταρίου, στο Τρίκορφο Φωκίδας. Εκεί είναι ο Αρχιεπίσκοπος. Όχι, οι παπαροκάδες είναι εκεί. Ιώσιμα Ράσοφ Αναστασιάδοφ, είναι μπροστά Καντιλανάφτοφ, είναι μπροστά Γεδόνιφ. Θα σε παρακαλέσω να μιλάς πιο όμορφα για τον άγγελο, Τέκνον μου. Μη σε πιάσω από το μούσιον και σου κάνω αποτρίχωση χωρίς κερί. Θεέ μου, συγχώρα με. Είναι Ράσοφ, είναι μπροστά Μπάτμαν, είναι Απόκριευ, είναι μπροστά. Ό,τι ζεύγε Σαλπικίδης, γάριν του νότου, είναι μπροστά τίποτα. Μα μούτσονε τον επόπτη, αδερφέ Χριστό Ιβάν. Δεν το ξέρεις αυτό. Είναι ευλογημένευ. Και τότε τι έκανε? Είναι μπροστά αγανακτισμένος, είναι σύνταγμας. Φωτιά θα ρίξει ο Θεός να μας κάψει, Τέκνον. Τι είναι αυτά που λες, αφού έχει ανοιχτεί την παλάμη τώρα, δεν έδειξε το... Είναι ανοιχτά, ανεβέστηκε μου, ούτε μούτσο, είναι ένα παλαμάριοφ. Φου κύριε φυλακή το στόματί μου. Не было стена я залма, не было стена я Анастасиадов, не зона это фамилия Папа не было стена я не мальчики Дилтон и Тилайсиана Паукаров. Τα μεγάλα σαλόνια θα παίζεις χάρη σε μένα, Τέκνον μου. Τι εννοείς πνευματικέ μου, θα βγω Champions League, για πες μου. Στην μπάλαν όχι, στην πίστην όμως ναι. Σήμερα θα σου γνωρίσω τον Σερ Άλεξ Φέργισον της Εκκλησίας. Χαίρε και χαριτωμένε άγγελε, ο άθιμος μετασού. Ευλογείτε δέσποτα, πήρατε για να με επιπλήξετε για την έτα από τον ΠΑΟΚ μήπως? Όχι, Τέκνον μου, αφού Παοκτσάκι είμαι κι εγώ. Παοκάρα. Έχω τρέλα, μες στο μυαλό, όπου και να παίζεις, πάντα θα σ' ακολουθώ. Για σένα λειτουργάω και για σένα ευλογώ. Δεν το έξα δέσποτα ότι ασχολείστε και με το ποδόσφαιρο. Ασχολούμαι και παρασχολούμαι, Τέκνον μου. Ποιος νομίζεις ότι έβγαλε το σύνθημα «Γεια σου παπά παπά, συνουσιάζω τον Πειραιά»? Για άλλο λόγο όμως πήρα σήμερα. Για να μου δώσεις την ευλογία σου μήπως δέσποτα? Όχι, για να σου πω έναν ανέκδοτο. Το ακούω. Κουβεντιάζουν η γυναίκα με τον άντρα. Αγάπη μου, σήμερα έχει Champions League. Ναι μωρό μου, ωραία, θα βγω με τις φίλες μου. Τι ώρα τελειώνει να ξέρω πότε να γυρίσω? Τέλη Μαΐου υπολόγισε. Άχα, καλό Σας αφήνω τώρα, Τέκνα μου, γιατί πρέπει να κοιμηθώ νωρίς. Έχετε πρωινή λειτουργία αύριο, δέσποτα? Ναι, στον αυτιά. Θα μαγνητοσκοπήσει μια συνέντευξή μου για να βγάλει εκπομπές μέχρι το καλοκαίρι. Κάθε Σαββατοκύριακο θα την παίζει σε επανάληψη ο ευλογημένος. Ευλογείτε, και μην ξεχνάτε. Κάτω Άρης και ο Βλάστημος Μπουτάρης. Να τον ακούς τον άνθιμο, Τέκνον μου. Είναι πιο σοφός και από τον Ρίτσαρτ Τσάμπερλέιν στα πουλιά πεθαίνουν τραγουδώντας. Φοβερή σειρά παρεμπιπτόντος. Το κέρασε το κομμενάκι ο παπάς. Μου συγχώραμε. Τον άλλον να μην ακούς ποτέ, Τέκνον μου. Ποιο παπά μου να μην ακούω, Αυτόν. 1-0. Μάλιστα, παπά μου. Μαγκά, πες μου κάτι. Σ' ακούω, Γεωργίου, και εσένα. Έχεις στην ομάδα σου ένα κυπουρό? Ναι, έχω ένα κυπουρό. Τι έχεις πέσει? Τερματοφύλακας. Ποιο νούμερο έχει φανέλα? Το 71 έχει. Και πώς είπαμε ότι το λένε? Κυπουρό, αλλά που θες να καταλήξεις όμως εκεί. Εσύ θα μπορούσε να έχεις τερματοφύλακα κυπουρό με το 71 στην πλατή και να μην είναι ο Νικοπολίδης. Είμαι ρε αδερφάκι μου, είμαι ρε βούστη μου, είμαι ρε.